βγήκαν έξω από το κεντρικό ξενοδοχείο της πόλης με πανό, φωνάζοντας συνθήματα όπως «Το Πασόκ είναι εδώ» και «Ληστεύει το λαό». Μεγάλη όμως η κινητοποίηση και της αστυνομίας, με ΜΑΤ αλλά και άνδρες του τμήματος ασφαλείας να περιφρουρούν. Εδώ δεν είναι Αργεντινή, δεν έχει ελικόπτερα, θα πάτε φυλακή. Σε κάθε πλατεία υπάρχει αστυνομία, η Χούντα δεν τελείωσε το 1973. Λίγο πριν, ο Υφυπουργός Οικονομικών δήλωσε για τις διαμαρτυρίες πολιτών πανελλαδικά για επιλογές της κυβέρνησης τα εξής. Είναι να αναφέρω το δικαίωμα όλων των Ελλήνων πολιτών που αυτή τη στιγμή συμμετέχουν στα βάρη αυτής της προσπάθειας να εκδηλώνουν την αντίδρασή τους, την άποψή τους. Κανένας εξωτερικός παράγοντας δεν έχει δικαίωμα να νουθετεί ή να καθορίζει ποια θα είναι η στάση είτε των κομμάτων της αντιπολίτευσης είτε των πολιτών ως προς τις επιλογές. Ο κάθε πολίτης στη δημοκρατία που έχουμε έχει το δικαίωμα να εκφράζει με τον δικό του τρόπο, ασχέτως αν εμείς συμφωνούμε ή διαφωνούμε, την άποψή του για την πολιτική που ακολουθεί η κυβέρνηση. Κατόπιν ξεκίνησε να μιλά στους παρευρισκόμενους ο γεγονός, δίχως επί της ουσίας να περάσει όμως στην ταμπακέρα της επόμενης ημέρας για το οικονομικό αδιέξοδο της Ελλάδος. Ανέλησε την ανάγκη να πάρει η χώρα τον δρόμο του μνημονίου, ασκώντας έντονη κριτική στις επιλογές της Νέας Δημοκρατίας, αν και είπε ότι σχέδιο υπάρχει.